Γιορτάζαμε το Αγίου Μαντιλίου 16 του Αύγουστου. Έρχονταν και κάναμε υπαίθρια λειτουργία. Περπατητή έχουμε στην Παγκράτη, Ναι. Προς ο Παπάγιορκης με κουψάρτες και πίσω εμείς. Έτσι είναι μακριά. Τόσο μάκρος, δεν είναι μάκρος που πήγαινε στα χωράφια. Μάνα μου. Το όχημα μας ήταν το γαϊδούρι, είμαι τα πόδια. Ναι. Λοιπόν, ξεκινούμε με μια μικρή παράκληση και να ψάλουμε το απολυτίκιο, διδάχτηκαν τον εικόνα σου. Ένα ψάλω εγώ, ένα ψήσει. Ευλογητός ο Χριστός πάντου την ίδια και Ιησούς ένας πενοναμή. Την άχραν τον εικόνα σου προσκυνούμεν αγαθέ που μην συγχώρηση το πτεσμά των ημών. Συγχώρηση δόρισε ημών, σωθήνε τα ψυχάς ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι. Στην τη γεννήση την παρθενία με φύλαξας, εν τη νύση των κόσμων κατέλειπες Θεοτό και μετέστης προς τη ζωή, την υπάρχουσα της ζωής και τες πρεσβείες τες ελειτουμένη, εκ θανάτου τα ψυχάς ημών και νύγκια οίκης στους αιώνας των αιώνων αμήν, όλοι μαζί. Υπερμάχος στρατηγότα νικητήρια, ως δικαιωθήσα το πλήνον ευχαριστήρια, αναγράφος ημών σου το κράτος απροσμάχιστο, εκ παντίων Ελλήνων ελευθέρος, ειν ακράζωση χερενήθη ανήθευκε. Ελέησε εμάς ο Θεός, κάθε καλός ο Θεός φάρκος και ελέησον, ενιδέων μεθά υπερελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των μαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των παρευρισκομένων εν την παράκληση ταύτην μετά των οικείων και συγγενών αυτών, υγείας και βοηθείας υπέρ αυτών οίκομεν και ταχείας επανόδου εις τας πατρογονικάς εστίας αυτών, ότι ελεήμουν την φιλάνθρωπος υπάρχεις και συγκινούν ξαναπερμένοι πατρί και τον Υιό και το Υιό του μονακινήν και έγινε στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών Κύριος Χριστός Θεός υπεραίησον και στους θανάς. Αμήν. Λοιπόν που δαμε, αφήνουμε θα κατεβούμε και στην Δεματώνα κοντά στη Δοξαμένη. Όσοι να πάσουν για να φροντίσουν για το φαγητό, να φύγουν και με τα χιώτα λεωφορεία, οι υπόλοιποι να παρπατήσουμε, να πάνε παρπατητή περίπου 3/4. Το Δεματώνα, είπα το πολλές φορές, είναι από το λατινικό de Mandona, δηλαδή της Παναγίας. Το de είναι το άθρον που λέμε εμείς η Παναγία. και η Μαντώνα η Παναγία. Και εμείς το λέμε η Δεματώνα. Όχι, είναι το Αγίου Μαντιλίου και το Αγίου Νικολάου που πάνω που δόξαμε. Απλώς είναι της Παναγίας. Και του Αγίου Μαντιλίου Πάλι είναι της Παναγίας. Ναι. Δηλαδή η Δεματώνα παρεμβάλλεται μεταξύ δύο εκκλησιών. Ο Ελαιώνας το μονοπάτι είναι σκοτωμένο. Αμετάχα. Τώρα να πάμε να κρούσουμε. Θα πάμε να κρούσουμε τις τραμπές. Τι είναι κρούσει και θα τα αρχίσουμε λοιπόν.